Ναι. Έχει κάνει μεγάλη επιτυχία, το έχω δει. Τώρα κοιτάω το περιεχόμενο εδώ πέρα. Αλλά δεν τα είπε καλά ο Βλάκας, έλεγε κάτι αηδίες μέσα. Ποιος είναι? Ελένη, δεν είμαι για κανένα. Σε παρακαλώ πολύ. Με έχουν ζαλίσει, δεν είναι κατάσταση. Λοιπόν, το έχω δει, ναι, που λέτε. Ποιος είναι? Ελένη, σε παρακαλώ, πες στον άνθρωπο να περάσει έξω. Έχω δουλειά, όπως λέτε. Μισό λεπτό. Καλησπέρα, τι κάνετε? Μια στιγμή. Μα τι κατάσταση είναι? Παρακαλώ πολύ, Ελένη. Και αυτό πληρώνει να του απολύτω. Σου είπε, αξιολόγησε και στείλ μου. Δεν μπορεί κάθε καραγκιουζάκο να το κάνουμε εδώ πέρα κουμάντο. Σε παρακαλώ πολύ. Εγώ πρέπει να μπω μέσα. Έχω δουλειές όπως βλέπεις, δεν μπορώ. Εξάλλου μου έχει πει μαμά. Να πω. Πες του να μπει μέσα να δούμε τι θέλει αυτός ο άνθρωπος. Έλα, αγόρι μου, πέρασε, μην τρέπεσαι. Και τηλέφωνο είναι. Κύριε Κώστα. Πες μου, αγόρι μου, μην τρέπεσαι. Έλα μέσα. Ποιος είσαι? Καλημέρα εσείς. Γεια σου, αγόρι μου. Τι θέλεις? Με θυμάστε, είχα ξανάρθει. Να σου πω την αλήθεια, δεν σε θυμάμαι, αγορίνα μου. Πες μου τι θες γρήγορα, γιατί έχω δουλειές, όπως λέει. Ναι, θέλω να κάνω δίσκο. Έχω γράψει και τραγούδια. Να μου φέρει ένα CD να τα ακούσω. Ναι, θα ήθελα να τα ακούσουμε τώρα. Αγόρι μου, είναι δύσκολη ώρα, σε παρακαλώ πολύ. Μη διώχνετε, γιατί μπορεί να είμαι ένα ταλέντο. Άφησε μου ένα CD και θα το δω, εγώ θα σου πω. Θέλω να το κάνουμε μαζί. Εσύ είσαι ένα ποταμόν. Πέρασε έξω, παιδί μου. Μα ποιον, δηλαδή κάτσε μια στιγμή. Θες να κάνεις ένα CD, θες να κάνεις ένα δίσκο απλώς, ας πούμε, μια καριέρα να χτίσεις. Ναι, αυτό. Σαν ποιον, ας πούμε. Έχεις φανταστεί το στυλ, σαν τον Τάρα, σαν τον Ρέμο, σαν τον Γονίδη. Θέλω να γίνω Γονίδης. Πέρασε έξω, παιδί μου. Δεν μπορεί να μιμήσεις τον άλλο. Συγγνώμη, δηλαδή αν έχεις δική σου προσωπικότητα, πέρασε έξω. Είναι δικό μου το στυλ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ πολύ. Θα έρθω αύριο. Όχι, να μην έρθεις, αγόρι μου. Θα ξανάρθω μετά. Όχι.